Θεωρώ πως ο Πάνος και ο Τσάγκ ίσως έχουν κάποια στρατηγική. Έχουν βγάλει έναν εαυτό λίγο παράξενο. Πιστεύω ότι ο Πάνος, η Ειρήνη, η Ελισάβετ έχουν έρθει πιο κοντά μετά το Συμβούλιο. Το πιο αδύναμος είναι ο Ρέσι Τσάγκ. Ναι, σχετικά μέσα στους τρεις εννοείται πως ο Τσάγκ. Και πιστεύω ότι όσο περνάει ο καιρός θα αποδυναμώνεται κι άλλο. Κάποιοι κρύβονται πίσω από το δάχτυλό τους. Δεν ξέρω γιατί το κάνουν, δεν με ενδιαφέρει κιόλας. Το πιο δύσκολο πράγμα για έναν άνθρωπο είναι το να λείπει από τους ανθρώπους που αγαπάει και τον αγαπάνε. Νομίζω δεν υπάρχει κάτι που να έχω πιο πολύ ανάγκη από αυτό. Φεύγουνε πολύ καλά και οι δύο. Και οι δύο θέλουν να σιγουρευτούν. Μπράβο, μπράβο. Είναι μαζί τα δύο παιδιά τώρα. Οι δύο παίκτες πηγαίνουν μαζί τώρα, πρέπει να περάσουν πάνω από τα εμπόδια μέσα στη πισίνα.